Είναι πολύ μεγάλη μας χαρά που βρισκόμαστε σήμερα εδώ και ανακοινώνουμε την εγκατάσταση φωτοβολταϊκών συστημάτων στη στέγη του κτηρίου μας. Η εταιρεία μας έχει διαχρονικά αποδείξει την τεράστια ευαισθησία της στην κατεύθυνση της μείωσης του ανθρώπινου περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Η Καραμπίνης Medical ανακυκλώνει πέραν των 12 τόνων χάρτου ετησίως. Συνεργάζεται με όλες τις εταιρείες ανακύκλωσης που δραστηριοποιούνται στη χώρα μας, καθώς και έχει ιδρύσει το πρόγραμμα «Η φροντίδα για το περιβάλλον είναι στο DNA μας», όπου επενδύουμε το 1% του τζίρου των συμπληρωμάτων διατροφής μας Science of Nature που διατίθονται από τα ελληνικά φαρμακεία. Οι πόροι που συλλέγουμε κατευθύνονται στον καθαρισμό επιβαρημένων περιοχών, όπου παρεμβαίνουμε με καθαρισμούς, συλλέγοντας όλα αυτά τα απορρίμματα και μέσω της στρατηγικής συνεργασίας που έχουμε καθιερώσει με την ελληνική εταιρεία ανακύκλωσης συσκευασιών, τα οδηγούμε σε ολικά συστήματα ανακύκλωσης, μειώνοντας φυσικά αισθητά το ανθρώπινο περιβαλλοντικό αποτύπωμα για ακόμα μια φορά. Το πρόγραμμα τελεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου Τουρισμού και είμαστε πραγματικά ευτυχείς που μπορούμε και το υλοποιούμε. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους μας μια ουσιαστική, πραγματική, βιώσιμη ανάπτυξη στην κατεύθυνση της προστασίας του περιβάλλοντος και του μέλλοντος των επόμενων γενεών, φυσικά και ενός ποιοτικού παρόντος για εμάς τους ίδιους.